Αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ. Μα τι παρακαλούμε. Πάρα πολύ ωραίο βίντεο ήταν αυτό. Φαντάσου όταν θα φτάσει να έχει χιλιόμετρα. Χιλιόμετρα. Ναι, ναι. Και στο εύχομαι, πραγματικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ το εύχομαι. Μια γυναίκα η οποία γράφει στο φακό εξαιρετικά. Έχει πολύ ιδιαίτερη προσωπικότητα, φυσιογνωμία. Εξαιρετική, μπράβο σου. Στον δρόμο, τι γίνεται. Ξέρω κι εγώ, ρε παιδιά, τι γίνεται στον δρόμο. Ναι, αυτό που λέει ο Μίχα κιόλας, ότι σε κοιτάνε, σε βλέπουν. Σου λένε μπράβο, ευχαριστούμε. Ωραίο συνέστημα, δεν είναι? Ωραίο είναι. Σου λένε μπράβο, ευχαριστούμε. Πώς τις βλέπεις αντιδράσεις? Ναι, μου λένε μπράβο, ευχαριστούμε. Κάνα περίεργο. Ναι. Ακόμα εγώ δεν ξέρω πώς να το διαχειριστώ. Κάπως λίγο νιώθω και. Γιατί μου λένε ευχαριστώ, δηλαδή. Τη δουλειά μου έκανα. Στους γιατρούς δεν λέμε ευχαριστώ. Κάνουν πιο εφημερίες κάνουν οι άνθρωποι. Εγώ απλά πήγα και να τη δουλειά μου. Μου λένε, ας πούμε, εκδικήσου την Άτσενα. Έχει παιχτεί το τέλος. Στο Antenna Plus. Στο Antenna Plus. Γιατί έλεγε η Τζένι. Η Τζένι έλεγε θέλω spoiler. Αλλά άμα δεν μπορούμε να πούμε. Ωραία, εφόσον δεν έχει βγει στον αέρα. Μπορούμε να πούμε. Όχι. Ολοκληρώνεται πάντως, έτσι. Έχει ολοκληρώσει. Ναι. Happy end. Τώρα θα απαντήσω ότι το happy end είναι μια σχετική θεωρία. Θέλω να πω. Δεν είναι και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Μια δικαίωση θα βρεθεί. Μια δικαίωση θα βρεθεί, πιστεύω. Μια θλίψη θα υπάρχει. Είναι όλα μαζί μέσα. Μάλιστα. Και μετά από αυτή την επιτυχία, τι σκέφτεσαι για το μέλλον? Πώς το βλέπεις? Ωραίο. Μάλλον. Πώς βλέπω το μέλλον? Ναι. Τι θα θέλεις να κάνεις? Θα ήθελα να κάνω. Θα ήθελα να ξανασυνεργαστώ με ανθρώπους έτσι που βλέπουν τη δουλειά όπως την είδαν οι άνθρωποι στις ψυχοκόρες. Ναι. Καθαρά. Ναι. Ενώ με μία ανάγκη να πούμε μια ιστορία. Ωραία, αυτό που λες. Και θα ήθελα πολύ να έρθω σε επαφή με ρόλους σαν τη Φρόσο, που με φέρανε πέρα από τις ευκολίες μου, με προκάλεσαν να ανακαλύψω, να αναζητήσω, να κάνω έρευνα, να βρω ένα σώμα που δεν είναι δικό μου. Να μπω στο παπούτσι ενός άλλου ανθρώπου που είναι πολύ μακριά από μένα.